από τη στιγμή που οι Έλληνες μας εμπιστεύτηκαν το τιμόνι της χώρας. Μας ζήτησαν να σταματήσουμε τον κατήφορο. Απέτησαν αλλαγή πορείας. Σε αυτούς τους 11 μήνες βρεθήκαμε απέναντι στην μεγαλύτερη κρίση που αντιμετώπισε η Ελλάδα στην πρόσφατη ιστορία της. Κάθε ώρα, κάθε στιγμή, όλους αυτούς τους 11 μήνες δώσαμε ένα σκληρό, τιτάνιο αγώνα για να σώσουμε την πατρίδα μας από αυτό που μόλις πριν από λίγους μήνες όλοι θεωρούσαν δεδομένο, τη χρεοκοπία της Ελλάδας. Το θέμα για πολλούς δεν ήταν το αν, αλλά το πότε. Κι όμως, με αγώνα όλων των Ελλήνων, με σκληρή προσπάθεια, με κόπο, ναι, με θυσίες, καταφέραμε να αποτρέψουμε αυτό που και εντός και εκτός της χώρας θεωρούσαν αναπόφευκτο. Και σε πείσμα όλων, και αυτών που ακόμα και σήμερα κυροφυλακτούν, και αυτών που θέλουν ή θέλαν ή θέλουν να μας διασύρουν διεθνώς, εμείς τα καταφέραμε, εμείς θα τα καταφέρουμε, εμείς πάμε μπροστά. Η πατρίδα μας, η Ελλάδα πάει μπροστά. Πριν από λίγες μέρες έγραψε ο Πιέρ Μπριανσόν για τη χώρα μας στο Reuters τα εξής: στην πρόσφατη ιστορία καμία άλλη ευρωπαϊκή χώρα δεν έχει κάνει αυτό που καταφέρνει να κάνει η Ελλάδα. Περιστολή των δαπανών, μεγάλες δομικές αλλαγές, μάχη κατά της φοροδιαφυγής, αναμόρφωση του δημόσιου τομέα, τεράστια μείωση του ελλείμματος μέσα σε ένα χρόνο. Και καταλήγει με απορία: αυτοί είναι οι Έλληνες που πυροδότησαν την κρίση δημοσίου χρέους στην Ευρώπη? Ναι, αυτοί είμαστε και αποδεικνύουμε ότι μπορούμε να αλλάξουμε, μπορούμε να τα καταφέρουμε. Και αν σήμερα διατυπώνονται ιδιαίτερα στον ξένο τύπο εγκομιαστικά σχόλια για τη χώρα, για την βούληση για αλλαγή, εγώ σήμερα από εδώ το βήμα, αυτό το βήμα θέλω να πω από καρδιάς σε ολόκληρο τον ελληνικό λαό, ότι είναι ο μόνος που αξίζει με το παραπάνω αυτούς τους επένους. Γιατί όσα καταφέραμε τους τελευταίους μήνες τα καταφέραμε μαζί. Η Ελλάδα είμαστε όλοι εμείς. Και όπως μαζί καταφέραμε να σώσουμε την πατρίδα μας από τη χρεοκοπία, μαζί θα καταφέρουμε και να την αλλάξουμε ριζικά, να την αναμορφώσουμε, να τη βγάλουμε οριστικά από την κρίση, και αυτό γίνεται και βέβαια γίνεται. Φίλες και φίλοι, το 2004 είχαμε καταφέρει να ζούμε σε μια Ελλάδα που παρά τις διαρθρωτικές αδυναμίες της προόδευε, ενέπνεε το σεβασμό σε γείτονες, σε φίλους, σε ολόκληρη την Ευρώπη και τον κόσμο. Τα προβλήματα δεν είχαν λυθεί όλα, αυτό είναι βέβαιο. Έπρεπε να αλλάξουν πολλά. Όμως είχαμε θέσει τις βάσεις για να κάνουμε το άλμα. Το άλμα σε μια Ελλάδα καλύτερη, δικαιότερη, με ισχυρή και αυτόφωτη οικονομία. Όμως αυτό το άλμα η πατρίδα μας δεν το έκανε ποτέ. Αντί για αυτό γυρίσαμε πίσω, πολύ πίσω. Κάποιο πρόβλημα έχει ο άνθρωπος. Συνεχίζω. Προφανώς γιατί υπήρξε κάποια διαθεσία κάποιου στο ακροατήριο. Ας ελπίσουμε να μην είναι κάτι σοβαρό. Αντί να κάνουμε το άλμα, λοιπόν, ο Πρωθυπουργός, γυρίσαμε πίσω, πολύ πίσω. Αντί να χτίσουμε τότε πάνω στα θεμέλια που είχε δημιουργήσει η χώρα μας ως έθνος, ως κοινωνία, ως λαός, τα γκρεμίσαμε και αυτά. Στα χρόνια που μεσολάβησαν μέχρι τον Οκτώβριο του 2009 συνέβη ίσως το μεγαλύτερο πισωγύρισμα της χώρας στην σύγχρονη ιστορία μας. Το 2004 ήμασταν 37η στον κόσμο στις διεθνείς κατατάξεις ανταγωνιστικότητας.
Με τα τελευταία στοιχεία η Ελλάδα έχει πέσει στην 83η θέση, δηλαδή έχουμε πέσει 46 θέσεις στην ανταγωνιστικότητα της χώρας μας. Τις μετρήσεις της Διεθνούς Διαφάνειας για το 2009 πέσαμε 14 θέσεις στην κατάταξη διαφθοράς μέσα σε ένα χρόνο. Στις κατατάξεις επιχειρηματικότητας της Παγκόσμιας Τράπεζας η Ελλάδα βρίσκεται στην χειρότερη θέση των χωρών του ΟΟΣΑ, την 109η θέση στον κόσμο. Και όταν πέρσι λίγο πριν από τις εκλογές έκανα οξία κριτική στην προηγούμενη κυβέρνηση, αποδείχθηκε τελικά ότι ακόμα και αυτή η κριτική ήταν πολύ ήπια για να περιγράψει αυτό που τελικά βίωσε η Ελλάδα. Το αποκορύφωμα ήταν η μεγαλύτερη κρίση που μας έφερε στο χείλος της καταστροφής και τους Έλληνες στο χείλος της παρατεταμένης φτώχειας, όχι απλώς στην οικονομική στενότητα αλλά στην εξαθλίωση. Αυτό θα αντιμετωπίζαμε. Αυτή την κρίση κληθήκαμε να διαχειριστούμε τους τελευταίους 11 μήνες. Σήμερα πια βρισκόμαστε σε μια περίοδο μετάβασης. Μια καθόλου εύκολη μετάβαση. Το γνωρίζω. Γνωρίζω τα προβλήματα, γνωρίζω τις δυσκολίες. Συμπάσχω με όσους φορτώνονται αμαρτίες άλλων. Αλλά αυτή η μετάβαση, όσο επώδυνη και αν είναι ο τοκετός που γεννά μια διαφορετική Ελλάδα. Το λέω γιατί με ρωτούν πολλοί. Έχει δικαίωμα στην ελπίδα ο ελληνικός λαός? Η απάντησή μου: όχι μόνο δικαίωμα, αλλά πλέον και κάθε λόγο να ελπίζει. Είμαστε εδώ με όλους όσοι θέλουν να αλλάξουμε τη χώρα μας, να χτίσουμε μαζί ένα καλύτερο μέλλον, με ευκαιρίες, δυνατότητες, και πιστεύω απόλυτα στη δύναμη που έχουμε. Φίλες και φίλοι, την μάχη την δίνουμε και θα τη δώσουμε για την Ελλάδα παντού. Μια μάχη χωρίς να υπολογίζω το πολιτικό κόστος. Το κάνω διότι πιστεύω στις δυνατότητες αυτού του τόπου, εξοργίζομαι όταν αδικείται, ανυπομονώ όταν δεν αξιοποιεί το τεράστιο ανθρώπινο δυναμικό, τους νέους, τους ικανούς ανθρώπους, πονάω όταν βλέπω να την πληρώνει ο αδύναμος. Η μάχη που δίνουμε είναι για την επιβίωση της Ελλάδας. Η μάχη αυτή δεν είναι μάχη που θα κερδίσει ή θα χάσει ο Πρωθυπουργός ή η κυβέρνησή του. Αυτή τη μάχη ή την κερδίζουμε όλοι μαζί, ή βουλιάζουμε όλοι μαζί. Το μήνυμα απόψε είναι ένα μήνυμα συλλογικής προσπάθειας, συλλογικής ευθύνης, συλλογικής απόφασης να αναμορφώσουμε τη χώρα. Είναι μήνυμα ελπίδας για να ξαναβρούμε τη συλλογική μας συνείδηση ως έθνος, ως κοινωνία, ως πολίτες. Η πρόκληση δεν είναι κομματική, είναι πατριωτική. Γι' αυτό θέλω απόψε να σας κάνω κοινωνούς των στόχων και του προγραμματισμού μας. Κυρίες και κύριοι, πολύ θα μας βόλευε αν για όλα τα προβλήματά μας έφταιγε η Τρόικα. Αλλά καμιά Τρόικα, κανένα μνημόνιο, κανένα Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δεν φταίει για την δύσκολη, για την οριακή θέση στην οποία βρεθήκαμε. Κανένα μνημόνιο δεν φταίει για το χρέος που είχαμε δημιουργήσει, για το υπερτροφικό, συγκεντρωτικό, πελατειακό, αναποτελεσματικό κράτος, για το έλλειμμα ανάπτυξης στη χώρα, για την έλλειψη ανταγωνιστικότητας των επιχειρήσεών μας, για το απαξιωμένο κράτος πρόνοιας, τις πελατειακές προσλήψεις, τις τεράστιες σπατάλες του δημοσίου, για το προβληματικό εκπαιδευτικό σύστημα, για τη διαφθορά στα νοσοκομεία μας, στις πολεοδομίες μας, παντού. Ωραία θα ήταν να διώχναμε την Τρόικα και μαζί ως διαμαγείας να διώχναμε και τα προβλήματά μας. Δυστυχώς υπάρχουν πολλοί που προσπαθούν να πουλήσουν αυτή την ιδέα ως σοβαρή και υπεύθυνη. Είναι αυτοί που δεν θέλουν να αλλάξουν τα πράγματα.
είτε για να θάψουν τις δικές τους ευθύνες, είτε για να αποτρέψουν αλλαγές που θα ανατρέψουν κατεστημένα και συμφέροντα τα οποία οι ίδιοι εκπροσωπούν. Κυρίες και κύριοι, με τον αγώνα μας πετύχαμε να εξασφαλίσουμε ένα πακέτο στήριξης ύψους 110 δισεκατομμυρίων ευρώ. Παρόμοιο δάνειο δεν έχει ξαναπάρει ποτέ στην ιστορία άλλη χώρα. Και αυτό το δάνειο αποτελεί απόφαση να εμπιστευθούν την ικανότητά μας, το μέλλον της Ελλάδας. Και εμείς θα το αποδείξουμε, πρώτα απ' όλα για τους εαυτούς μας, αλλάζοντας την Ελλάδα. Πρώτο μέλημα, να απελευθερωθούμε από τα παραπάνω φαινόμενα που περιέγραψε. Φαινόμενα ανομίας που αποτελούν δείγμα υπανάπτυξης, όχι ανάπτυξης. Φαινόμενα αυθαιρεσίας, ιδιοποίησης του δημόσιου πλούτου, κατάχρησης της εξουσίας και εμπιστοσύνης του ελληνικού λαού. Δείγμα υπανάπτυξης, όχι ανάπτυξης. Και αν δεν απελευθερωθούμε από αυτά, δεν μπορούμε να μιλάμε για ανάπτυξη. Η πανάπτυξη είναι η εκτεταμένη φοροδιαφυγή και η εισφοροδιαφυγή, η φορολογική παράδειση. Η πανάπτυξη είναι να μπαίνουν φωτιές για να χτιστούν σπίτια σε δασικές περιοχές. Η πανάπτυξη είναι να εκμεταλλευόμαστε τον πόνο ή την αδυναμία του άλλου για αθέμητο κέρδος. Φακελάκι για να εγχειριστώ. Ιδιαίτερα μαθήματα σε μαθητές με αντάλλαγμα το βαθμό. Η πανάπτυξη είναι η μονοπόληση της αγοράς για ψηλές τιμές μέσω καρτέλ ή τα κλειστά επαγγέλματα που αποκλείουν νέους επιστήμονες και επαγγελματίες διατηρώντας προνόμια εις βάρος του καταναλωτή. Από αυτά χρειάζεται να απελευθερωθούμε για να έχουμε ανάπτυξη, πόσο μάλλον και δίκαιη και βιώσιμη ανάπτυξη. Γιατί δεν είναι βιώσιμη μια κοινωνία και μια οικονομία που βασίζεται στον πλουτισμό που πηγάζει από το δίκαιο του ισχυρού, από τη βία, την αυθαιρεσία, την ανομία, την ανισότητα και την άγνοια. Το κόστος της διαφθοράς και της αδιαφάνειας το πληρώνουμε όλοι και πολύ ακριβά. Κατά το Brookings Institute φτάνει το κόστος αυτό στο 8% του ΑΕΠ στη χώρα μας. Η πολιτεία χάνει μέχρι και 20 δισεκατομμύρια ευρώ. Εάν είχαμε αντιμετωπίσει το πρόβλημα της διαφθοράς, όχι μόνο θα μειώναμε το έλλειμμα χωρίς μέτρα, αλλά θα μας έμεναν φέτος και πολλά δισεκατομμύρια και από πάνω.